Είμαι ο Χρήστος. Πραγματικά θέλω να δώσετε ένα δυνατό χειροκρότημα σε αυτό το παιδί. Έχει βασικά την ίδια τρέλα με μένα. Δηλαδή, εγώ βέβαια το έχω ξεκινήσει επαγγελματικά. Η δουλειά μου είναι καραγκιόζωπαίχτης κανονικά. Πριν μια εβδομάδα μιλάγαμε στο Facebook και οι δύο ψάχνουν γκόμενες, Πάστε να πάει σε καταλάβαινε. Λοιπόν, και μου λέει την άλλη Τετάρτη θα παίξω παράσταση. Του λέω και εγώ τι θες να κάνω. Με γεια σου, θες καμιά βοήθεια, τίποτα, μου λέει αν γίνεται να χρησιμοποιήσω κάποιες ατάκες σου και τέτοια. Του λέω πρώτον είσαι μαλάκας, δεν υπάρχει παρθενογέννηση, κανονικά θα χρησιμοποιήσεις τα πάντα και ό,τι βοήθεια θέλεις να σε βοηθήσω. Μου λέει όχι, εντάξει, του λέω Τετάρτη θα έρθω. Και γι' αυτό θέλω να παίξω ένα 5 λεπτό, θα παίξουμε τη Χαρίκλια που κλωτσάς, Χαρίκλια που δαγκώνεις. Η Χαρίκλια είναι πολύ καλή κοπέλα. Λοιπόν, θα με βοηθήσει ο Στέφανος και μπράβο ρε παιδες, να ξανακάνουμε τέτοια, να ξαναμαζευτούμε. Να είστε καλά παιδιά, καλή διασκέδαση. Θα χτυπήσει κουδούνι. Άστα. Πω βρε πατέρα μου, δεν σε πιστεύω καθόλου. Έλα βρε κοριτσάκι μου, τι έγινε πάλι? Δεν τρέπεσαι βρε πατέρα μου καθόλου. Κοριτσάκι μου, τι έκανα πάλι? Πες μου σε παρακαλώ. Βρε πατέρα, στο Θεό που πιστεύεις. Ναι βρε κορίτσι μου, να ονομάσεις τη γαϊδούρα Χαρίκλια με το όνομά μου, ντροπή σου και έσχος σου. Βρε κοριτσάκι μου, τώρα που τελείωσες τη σχολή, ναι, θα βρεις έναν καλό γαμπρό, θα καλοπαντρευτείς, θα φύγεις από το σπίτι. Εγώ να έχω μια συντροφιά και τη γαϊδούρα την ονόμασα Χαρίκλια με το όνομά σου. Πατέρα μου, σου λέω κάτι. Τι κοριτσάκι, αν δεν δώσεις τη γαϊδούρα τώρα, θα φύγω από το σπίτι. Μη μου το λες αυτό βρε κοριτσάκι μου, σε παρακαλώ πολύ. Μη μου το λες αυτό βρε κοριτσάκι. Αυτό που σου λέω. Με κοροϊδεύουν όλες οι φίλες μου. Στο Facebook που κάνουν dislike. Να τους πάρει ο διάλογος, θα τους πάρει. 1.800 φίλους έχω εγώ. Με περνάς, αλήθεια. Μη φύγεις κοριτσάκι, άντε. Θα την δώσω τη Χαρίκλια, θα την δώσω. Πατέρα, αν σε 10 λεπτά δεν έχεις δώσει τη Χαρίκλια, θα φύγω από το σπίτι. Μη φοβάσαι. Σου έχω βάλει και τίτσια, παιδάκι μου, να βλέπεις τα τουρκικά. Αυτό που σου λέω, θα φύγω. Αν να χαθείς. Αυτό είναι. Μια γαϊδούρα είχα, την έβγαλα Χαρίκλια και τώρα πρέπει να την δώσω. Αλλά πρέπει να βρω ένα καλό παλικάρι να την προσέχει, να την έχει σαν τα κρύα τα νερά. Αλλά ποιο να βρω βρε παιδάκι μου έτσι να με βοηθήσει? Καταφωνεί κι ο γάιδαρος που λένε, ο Χαντζιαβάτης. Βρε τον Χαντζιαβάτη, πίσω σου είναι Στέφανε Νικολάς. Έλα βρε παιδάκι μου. Τι κάνετε κύριε Γερορέλιο μου? Έλα εδώ βρε Χαντζιαβάτη μου. Τι σημαίνει κύριε Γερορέλιο μου? Χαντζιαβάτη, με το Χαρδαβέλα σε έψαχνα, με την Νικολούλη σε βρήκα. Τι σημαίνει κύριε Γερορέλιο μου? Σε τι μπορώ εγώ να φανώ χρήσιμος για την αφεντιά σας? Χαντζιαβάτη, τη θυμάσαι τη Χαρίκλια? Αν τη θυμάμαι. Ξέρεις τι δουλειά έχω κάνει εγώ στο σπίτι μου? Τι έχεις κάνει? Τίποτα, με συνεχίστε. Χαντζιαβάτη,
Είναι καιρός να δώσω τη χαρίκλια. Ορίστε αυτό που άκουσες. Θα δώσετε τη χαρίκλια. Μάλιστα. Πομ. Και για πείτε μου, τι μπορώ να κάνω. Θέλω να μου βρεις ένα καλό παιδί, φτωχός ή πλούσιος αν είναι, να την εδώσω. Θέλω να την προσέχεις σαν τα κρύα τα νερά. Πολύ ωραία, κύριε Γερορέλιο μου. Θα σας φέρω το καλύτερον άνθρωπο. Είσαι σίγουρος? Μάλιστα. Πού θα είσαστε να τον έφερω? Θα είμαι εδώ στο καφενείο των γερόντων, Χαντζιαβάτη μου. Πολύ ωραία. Πηγαίνετε και σε 10 λεπτά θα σας έχω φέρει τον καλύτερο άνθρωπο. Πολύ ωραία. Χαντζιαβάτη, σε περιμένω. Να πάτε στο καλό. Αντίο. Να σας βγουν τα μάτια και τα δύο. Τώρα ποιο να βρω? Να πάρω τον Στέφανο, έχει αφάνα μαλλί. Και σφουγγαρίστρα καλός είναι. Να πάρω τον Κώστα, παίζει ούτι. Εκεί με τους Σασμπάν, Μαμ, Μπαρμπραμ, πώς το λένε, πέρα εδώ θε συναυλίες είναι μαζί με τον Χρήστο. Έχω χάσει, βλέπεις, και αυτόν τον Καραγκιόζη. Μου λέει ότι έχει πάει στην Εδιψό γιατί είχε μια λυσεντερία στο δεξί του πόδι. Άκου να δεις, είχε μια λυσεντερία στο δεξί του πόδι. Πού να τον ευρώ άραγε, πού να τον ευρώ άραγε. Η πέτρα, ας το διάολο, γράφει πέτρα. Μέσα στην καλύβα του ήταν. Έβγα έξω. Ποιος κρούει τη θύρα της πόρτας? Έλα έξω, ο Χατζιαβάτης, ο Τσελεπής είμαι. Ο Χατατζάρης, ο Τσιμπλιμπλής είμαι. Τι θέλε? Έλα έξω. Δεν έρχομαι. Έλα έξω, μωρέ. Δεν έρχομαι. Έλα να σε δω λίγο, βρε. Καλά. Με είδες? Ορίστε. Λέω, με είδες? Σε είδα. Καληνύχτα. Έλα λίγο, βρε, τρομάρα σου. Με είδες? Σε είδα. Για κοίτα με κάτω. Ναι, μέχρι πάνω. Ωραία. Goodbye. Βρε, τρομάρα σου. Έλα λίγο έξω, βρε. Άσε με, Χατζατζάρη μου, άσε με. Χάρα σκληρέτη μου κάνες. Τι έπαθες, ματάκι? Άσε με, ρε Χατζατζάρη, μεγάλη συμφορά. Τι έγινε? Να ρε Χατζατζάρη, για λέγε. Είχα βάλει μια κότα κλώσσα, ωραία, και έκλωθε 40 αυγά. Μπράβο. Εκεί που λες που τα έκλωθε, ναι, την έπιασε στο σκολικοειδίτη. Τι λες, μωρέ? Σκολικοειδίτη την κότα. Αμέ. Παίρνω τηλέφωνο το 166. Μπράβο. Όπως ξέρεις, πρώτα πεθαίνεις και μετά έρχεται το 166. Μπράβο. Την πάμε στο νοσοκομείο και λέει ο γιατρός εγχείρηση. Εγχείρηση, μωρέ, στην κότα. Ναι, έδωσα και φακελάκι. Τι λες, με τρομάρα σου? Και πάνω στην εγχείρηση, ρε Χατζατζάρη, πέθανε, ρε. Να χαθείς, έλα έξω. Όχι, έχω δουλειά. Τι δουλειά έχεις? Κάθομαι και κλωθω εγώ τα αυγά τώρα, καταλάβες τι γίνεται? Έβγα έξω, ρε τρομάρα σου. Πάρε Μαριό. Έτσι με τραγούδι. Καλύτερη φωνή το Στέφανο έχεις που φαίνεται. Όχι, κάνει μαθήματα αυτός. Ωραία. Πάρε Μαριό τη ρόγκα σου. Βρε τα μου τσουτσουρού. Έχεις τα διάλα από το χαμού. Πάρε Μαριό τη ρόγκα σου. Βρε τα μουτζουρούμ, να τα δεις από το χάμου. Τα μουτζουρούμ και τα μουτζουρούμ. Και να το φράχτη, άρε βασανά που έχει αγάπη. Βρε τα μουτζουρούμ. Να το, πού το, πάρ' το, να τα δεις από το χάμου. Τι κακαρίζεις? Έλα εδώ. Ήρθα. Ξέρεις τον είδα πριν λίγο? Ποιον είδες? Τον κύριο Γερορέλιο. Α, ναι. Το ξέρεις? Όχι. Δεν ξέρεις τον κύριο Γερορέλιο? Και ποιος είμαι, ρε? Δεν ξέρεις, λέω, τον κύριο Γερορέλιο,
που έχει κόρη τη Χαρίκλια. Τη Χαρίκλια, ναι. Για λέγε. Ματάκια μου, σαν τα κρύα τα νερά είναι. Για λέγε. Έχει ένα πόδι. Ορίστε. Έχει, λέω, ένα πόδι. Κουτσί είναι, ρε. Ποια κουτσί μου, ρε. Δεν μου λες ένα πόδι, τι θες να κάνω εγώ. Τρόπος του λέγει. Α, ναι. Έχει ένα μάτι. Τι έχει. Έχει ένα μάτι. Στραβή είναι. Ποια στραβή μου, ρε. Πανέμορφη. Και λοιπόν, ματάκια μου, ναι. Βρήκα τον κύριο Γερορέλιο και δίνει τη Χαρίκλια. Χατζατζάρι να πάω εγώ. Τι λες, βρε. Αν την πάρω εγώ, Χατζατζάρι. Είσαι σίγουρος. Αμέ, σιγουρότατος. Ματάκια μου να προσέχεις. Πάμε, Χατζατζάρι, να την πάρω εγώ. Έλα, πάμε. Πού πάμε. Είναι εδώ στο καφενείο. Δεν πάω. Γιατί μου χρωστάει ο καφετζής, δεν πάω. Σου χρωστάει ο καφετζής. Του χρωστάω, μου χρωστάει, μια φορά χρωστικά είναι, άστο να πάει στο διάλογο. Τι έκανες πάλι. Να ρε Χατζατζάρι. Ναι, είχα πάει να πιω ένα καφέ. Ωραία. Πίνω το καφέ. Ωραία. Παίρνω το φλιτσάνι. Ωραία. Παίρνω την καρέκλα. Ωραία. Αυτός δεν μου χρωστάει το τραπέζι. Βρέα να καθίσει από το χάμο. Περίμενε εδώ πέρα. Ωραία. Περίμενε. Να σου πω. Τι. Μην του πεις ότι είναι εδώ. Όχι. Καλά. Έλα βρε Χαντζιαβάτη, παιδί μου, τι έγινε. Είναι έξω το παιδί που θέλει να πάρει τη Χαρίκλια. Βρε δεν τον εφέρνεις να τον κεράσουμε κάτι της. Δεν είναι ανάγκη, εντάξει. Όλα καλά. Πάσχει από το στομάχι του. Ας το διέλο. Είναι έξω και σας περιμένει. Πολύ ωραία βρε παιδάκι μου, να τον εγνωρίσω. Προχωρήσατε παρακαλώ. Βεβαίως. Και του έχω κλέψει ένα κόκορα αυτού μου. Βρε Χαντζιαβάτη, ορίστε κύριε Γερορέλιο μου, σαν να μου φαίνεται γνωστή αυτή η φάτσα. Με κατάλαβα τον κόκορα. Για πλησίασε παιδί μου. Μάλιστα. Μου φαίνεσαι πολύ γνωστός. Ήμουνα στο X Factor. Μπου. Είσαι πάρα πολύ γνωστός. Με κατάλαβα, δεν σου είπα εγώ τον κούκουρα. Ρε Χατζατζάρι, τι μου κάνες. Πρέπει να είμαστε από το ίδιο χωριό. Από ποιο χωριό είστε, αν επιτρέπετε κύριε. Εγώ παιδί μου. Μάλιστα. Είμαι από τα Πορδίτσιτσι. Τι έπαθες. Τι έπαθες βρε. Από ποιο χωριό είσαι. Είμαι από τα Πορδίτσιτσι. Έλα ρε. Τι, κοντοχωριανοί είμαστε. Αλήθεια, από ποιο χωριό είσαι. Από τα Σέκλανα. Απ' τα Σέκλανα. Όχι, δεν με έκλανες, εγώ σε έκλανα τώρα, κατάλαβες τι γίνεται. Σε ποιο μέρος του χάρτη είναι βρε παιδάκι μου. Δεν έχει μέρος. Γιατί είναι ανάλογα τι ποιότητα φασόλια θα πας, κατάλαβες. Αν είναι και στρατού, ώστε να πάει στο διάλογο. Έφτασε Ρωσία το χωριό. Και εσύ θα πάρεις τη Χαρίκλια. Μάλιστα. Εγκεφαλικό τον έπιασε, ρε. Βρε πως είναι έτσι τα μούτρα σου. Τι έχουνε. Πάνε δόθε. Γιατί εσένα πάνε κήθε. Βρε. Ξυπόλυτος είσαι. Μπα φαίνεται. Ρε έχει φυτρώσει σπανάκι βρε. Εγώ είχα επιτρέψει μπρόκολο. Βρε ανάχα. Εντάξει, μου φαίνεσαι καλαμπουρίτσης. Γέρο. Άψε ρε. Γέρο, πρέπει να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις. Τι ερωτήσεις. Γιατί Χαρίκλια, τι θα παρακουρούν ίσως εκεί. Πρέπει να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις. Ό,τι θέλεις. Ωραία. Γέρο, ναι. Η Χαρίκλια, ναι. Σιδερώνει. Τι κάνει.
Λέω, η Χαρίκλια σιδερώνει. Πώς κάνει μωρή καρακάξα έτσι. Βρε, η Χαρίκλια είναι ζώο, βρε. Ωραίος πατέρας είναι. Δεν σιδερώνει. Χατζατζάρι. Έλα βρε ματάκια μου, εντάξει. Θα την μάθεις να σιδερώνει. Έχουνε βγει στη ρέλα τώρα, όλα εντάξει. Γέρο. Ναι. Η Χαρίκλια. Ναι. Μαγειρεύει. Βρε δεν μαγειρεύει. Χατζατζάρι. Έλα βρε ματάκια μου, είναι καλά τα γκούντις. Γέρο. Ναι. Η Χαρίκλια. Ναι. Είναι νοικοκυρά. Βρε δεν είναι νοικοκυρά βρε. Έτσι κάνει ρε γέρο. Ρε χατζατζάρι. Έλα βρε ματάκια μου, εντάξει. Θα την μάθεις να είναι νοικοκυρά. Τι να κάνω, θα βοηθήσεις εσύ τον πρώτο μήνα. Έλα εδώ. Ναι. Αυτό που της αρέσει. Πολύ όμως. Πάρα πολύ. Ξετρελαίνεται. Ναι. Είναι. Τι είναι ρε γέρο. Πες το. Είναι να την καβαλάνε. Τα ακούς, Στέφανε? Πώς το πες? Είναι να την καβαλάνε. Χα. Τσα. Τσα. Ρι. Μου. Έλα βρε ματάκι. Εντάξει, της αρέσει να την καβαλάνε. Την Τζένα Τζέιμσον να είναι. Αν δεν με πιστεύεις που έχεις μείνει άναυδος, ναι το βλέπεις. Ρώτα τον πρόεδρο του χωριού που την επήρε για να πάει σε ένα συμβούλιο. Χατζατζάρι! Έλα βρε ματάκια μου, ο πρόεδρος του χωριού είναι, τι να κάνω. Καταλαβαίνεις. Αν δεν πιστέψεις και τον πρόεδρο, ναι, ρώτα και τον παπά της ενορίας που την καβάλισε για να πάει στο δίπλα χωριό σε μια κηδεία. Χατζατζάρι! Έλα βρε ματάκια μου, ο παπάς της ενορίας είναι, τι να κάνουμε. Να φανταστείς, ναι γερό, όταν είδε τον παπά τσίνησε. Μπαξινάει κιόλας. Αμέ. Αλλά ο παπάς επειδή είναι πρωτοπαλίκαρο, είναι τσακμάκι, ναι, της βάζει ένα λουκούμι στο στόμα της, το έχω σε φλαπ. Το λουκούμι ήταν σκιαδαρέσεις. Παρακάτω. Της το χώνει στο στόμα, σηκώνει τα ράσα ο παπάς, τάκ, και την καβάλικε. Εδώ θα μας πεις ότι την καβάλεις όλο το χωριό ρε γέρο. 11 σπίτια είναι σιγά το πράγμα. Τι λέει ρε γέρο. Χατζατζάρι. Έλα ρε ματάκια μου. Εντάξει, 10 σπίτια, ο παπάς. Η μισή σχολή ο πρόεδρος. Ο πρίτανης, όλη παρέα, εντάξει, τι να κάνουμε, αυτά έχει ζωή. Τουλάχιστον τα ξέρεις ματάκια μου. Έχεις το διάλογο εδώ. Μη με σπρώεις εμένα. Τράβα ρε που θα πάρω την κόρη σου. Ποια κόρη μου βρε. Την κόρη σου την παίρνω. Βρέτε για την κόρη μου σου λέω τόση ώρα. Άρα γιατί μου λες. Βρε εγώ λέω για τη γαϊδούρα βρε. Τη Χαρίκλια. Τζάρι μου. Βρε Χαντζαβάτη. Δεν του είπες ότι είναι για την γαϊδούρα. Μα δεν ήξερα εγώ τίποτα κύριε Γερορέλη μου. Βρε στο διάλογο τα μπελχανάδες τε τυμπόιδες. Άι να χαθείτε από το χάμο. Τράβα και εσύ βρε παλιό ουρακοτάκα από εδώ πέρα. Βρε στο διάλογο παλιό γέρο στραβούλιακα. Βρε να χαθείτε από εδώ πέρα. Έλα εδώ ρε. Έλα βρε ματάκια μου.
Έλα εδώ. Η Χαρίκλια ήτανε playboy. Ματάκια μου, συγγνώμη, έκανα λάθος. Να κάνεις από το χάμου, ρε. Έκανες λάθος. Δεν τρέπεσαι, ρε, καθόλου. Έλα, βρε, ματάκια μου, εντάξει, ένα λάθος έκανα. Εντάξει, ρε, Χατζατζάρη, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πάμε τώρα να σου κάνω ένα τραπέζι. Τι τραπέζι, βρε? Ένα τραπέζι. Τραπέζι τρικούμπερ το Χατζατζάρη μου. Τι τραπέζι? Δηλαδή, με λίγα λόγια, Χατζατζάρη μου, θα πάμε να φάμε. Ωραία. Θα πιούμε. Μπράβο. Και όπως πάντα, φίλε μου καλέ, νηστικοί θα κοιμηθούμε. Νηστικοί θα κοιμηθούμε. Πάμε, ματάκια μου, να φάμε, να πιούμε και να γλεντήσουμε. Πρωτίστως όμως, να πω στο αξιοσέβαστο κοινό. Κυρίες και κύριοι, εδώ η Χαρίκλια που κλωτσάζει, η Χαρίκλια που δαγκώνει, έλαβε στο τέλος της. Σας υπερευχαριστούμε έτσι που μας παρακολουθήσατε, πιστεύουμε να γελάσατε. Φύγε, Χατζατζάρη, γιατί φύγε. Γιατί θα έρθει ο αδελφός μου. Ποιος αδελφός σου? Ο αδελφός μου. Ποιος αδελφός σου? Έλα εδώ, ρε. Έχεις τα γυάλια. Πέπε, πού Πέπε, δεν μου το παντρεύανε. Έλα εδώ, ρε, Στέφανε Καμπούρη. Τι θες, ρε, Χρήστο? Τι γελάς, ρε, έχεις διάδελφια, κυρία μου. Παρέα. Για πες, ρε, φίλε, πώς θα είδες σήμερα? Φάση είχε. Γιατί κάνα τσιγάρο έχεις πιει, ρε? Λίγο ζωστά, αλλά έχεις πριν μωράκι. Το πύργο δεν είσαι? Γύρω χωριά. Μπράβο. Λοιπόν, φίλε μου, μακάρι να ξαναμαζευτούμε εμείς οι δύο εδώ πέρα. Ναι, αδερφέ μου, κάποια πατάει φρένο. Άλλαξε ταχύτητα και... Κράτα μου ρίτσι πλούσι. Να ξαναμαζευτούμε εδώ πέρα, γιατί πραγματικά είναι ένας πάρα πολύ όμορφος χώρος και όποτε θέλετε, ρε παιδες, πραγματικά έρχομαι, στείλουμε τον μπερντέ μας και σας παίζουμε. Για 1, 2, 3, 4 ώρες, αρκεί να έχετε μπύρες. Αρκεί να έχετε μπύρες και εμείς θα έρθουμε εδώ πέρα να σας παίξουμε. Σας υπερευχαριστούμε. Ένα χειροκρότημα στον αδελφό μου, τον μικρό. Ένα χειροκρότημα στον αδελφό μου, τον μεγάλο. Όμορφα άντρα μου, θα σου πάρω το σώμα της τάι. Είδαμε. Έλα, αδελφάκι. Έλα. Έλα να πάμε έξω. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ. Για έλα. Έλα από εδώ. Για έλα. Έλα, μπράβο. Έλα. Έλα, ωραία. Έλα, αδελφάκι μου. Δάσκαλος, να μας τράβουμε. Να είστε καλά, παιδες. Κύριε Χριστίνα, χειροκρότημα πάλι στο πάνω. Να ξαναμαζευτούμε να παίξει. Να είστε καλά.